touch mine. Sorry που δεν έκανα βίντεο τόσο καιρό, θα σας πω μερικά πραγματάκια. Το μικρόφωνο δεν είναι πολύ καλό. Πάνω στο Minecraft, κολλάξα! Δεν ακούγεται πολύ δυνατά. Δεν θα μιλάω πολύ, γιατί είμαι αφοσιωμένος στο παιχνίδι. Αν είναι survival, πάμε λίγο γρήγορα γιατί είναι λίγο βαρετά. Right. Max Village, ο Maximofoe. Ο Maximofoe. Μου πεις, ήμουν μπουκωμένος, είχαμε τα σόλια. Πάμε να σας δείξω, για να δούμε τι έχουμε να πάρουμε. Έχουμε τίποτα? Τίποτα, βλακή. Έλα! Γάμω τίποτα. Γάμω τίποτα. Για να φτάσω σε αυτό το σημείο έπαιζα 2 χρόνια Minecraft. 2 χρόνια και εδώ 4 χρόνια πιο παλιά, απλά πιο λίγο γιατί είναι απλά και αυτό το μικρό. Και είπαμε ότι έκανα μια σειρά γιατί όλοι οι YouTubers, όλοι οι YouTubers για το παγκόσμιο θα κάνει βίντεο Minecraft. Όχι τους κατηγορώ όπως του J. Michael στους πήγε νύχτα και ήθελα να πω ότι έκανα ένα βιντεάκι πριν και δεν βγήκε πολύ καλό, οπότε είπα να ξαναπάμε νύχτα. Θα πούμε να σκοτώσουμε μερικά πράγματα. Έχω γίνει αρκετά καλός νομίζω και αυτό. Έλα από εδώ μια εδώ, να σου πω κάτι. Κάτι μεταξύ μας. Κάτι μεταξύ μας. Έχεις φυγεί, κάνω like. Να το κάνω φέντο. Κάρα από εδώ μια. Εκείνο το πρώτο. Δεν έχω. Καθόλου. Όπα, θα με επιλογήσει αυτός και δεν θέλει. Όχι, το ένα ζωμπι Με τον Οκτώβριο δεν είναι καλό. Και δεν είναι ωραίο να πάω να είμαι καλός άνθρωπος, γι' αυτό σκοτώνω ζόμπι. Έλα, με τη μία πέ. Είναι πολύ καλό. Όχι, θα σκάσα. Unidentified. Όχι την ταινία Unidentified, αλλά το ίδιο Unidentified. Πάλι. Και normal έρχεται κανένας άλλος. Δεν νομίζω. Και χάθηκα. Ναι. Χάθηκα. Όχι να το. Όχι, δεν παρακαλώ. Πώς. Στο τσακ. Να το. Οχ. Αράχνη, ένας κρίπερ θα σκάσει. Όχι, δεν σκάει. Και να σκοτώσει την αράχνη, έλα. Ω, μου έδωσε αυτό το σπάιντεράκι. Να σκάσει. Όχι, εντάξει, δεν έσκασε. Και ο άλλος που βγήκε. Καλά, πώς τους σκοτώνω. Όχι ότι λέμε super duper και εσείς είστε άχρηστα πάπια. Απλά έτσι λέω, ναι, σπάιντεράκι. Απλά να σκοτώσω. Τώρα θα σας δείξω κιόλας τι έχω μαζέψει από αυτό. Ναι, δεν το δίκανε. Σαν να κάνει. Και ναι. Η ώρα είναι 2 ακριβώς. Εσείς δεν το βλέπετε σίγουρα 2 ακριβώς. Όποιος το βλέπει. Και πάπου σε πει.
έχω σχεδιάσει να κάνω αύριο βίντεο, άμα προλάβω. Ένα... όχι! Έλα! Τι λίγο! Και μου προτέρα, και συνεχίζουμε. Ναι, συνεχίζουμε. Και πάμε τώρα. Έκανα πολύ καιρό με αυτό και την ίσως iPad. Τάμπλετ είναι, τάμπλετ είναι, ακόμα και ο υπολογιστής είναι τάμπλετ, είναι... Βασικά το λάπτοπ πρέπει να το λέμε τάμπλετ, γιατί απλά είναι το τάμπλετ με τον υπολογιστή, γιατί υπάρχουν και τάμπλετ που είναι σαν το τέτοιο, σαν το PC. Απλά δεν έχουν πληκτρολογία, μπορείς να τους βάλεις και ακόμα και στα τάμπλετ μπορείς να βάλεις γενικά τάμπλετ, τα λέμε τα Samsung και τα iPad. Ωχ, οι πιο ηλίθιοι ήρθαν. Ναι, ευτυχώς. Θέλω να μου δώσει αυτό. Ευχαριστώ, ήρθαν πέρα και δύο μάλιστα. Κοίταξε αυτό. Ω, λάκα, όχι, θα πεθάνω. Εντάξει, ξημερώνει και πάμε σπίτι. Ναι, να πάρουμε και πάμε σπίτι γιατί έχουμε κουράσει. Ναι, βασικά βοηθάμε τους villagers να μην τρομοκρατήσουν. Έχουνε μωρέ και τα τέτοια μωρέ, τα Iron Golems και που είναι η πόρτα, η πύλη. Αυτό που έχω φτιάξει τα τζάμια έχω φυλακή, που έχω φυλακή στο πρόβατο και έχω κάνει ένα βαριέμαι. Καλά. Πάμε από εδώ. Έχουμε κάνει 7 λεπτά. Ανάπαυτα. Όχι, η αράχνη μπήκε. Έλα. Swag. Είμαι swag. Είμαι baby swag. Για να δω. Αν πηδήξω θα γίνει κάτι. Αν πηδήξω το Minecraft. Μπαμ. Μπαμ. Boom, shakalaka, booms. What the fuck? Wooha! Weehood! Πάμε σπίτι για να δούμε τα υλικά. Έχουμε καταρχάς raw pork, wool, raw beef, rotten flesh, arrow, dirt, seeds, string, spider eye, bone, gunpowder, woolen leggings, golden helmet, τέλος πάντων αυτά να ξέρετε.